Αγαπητοί συνάδελφοι, σχετικά με το θόλωμα των προσώπων στα βίντεο, θεώρησα ότι είναι προτιμότερο να σας το δείξω στην πράξη. Αφού λοιπόν αναρτήσετε το βίντεο που θέλετε στο YouTube, πηγαίνετε στο κανάλι σας και επιλέγετε διαχειριστής βίντεο. Στο καινούριο παράθυρο που ανοίγει και δίπλα στο βίντεο που θέλετε να επεξεργαστείτε, ας πούμε ότι είναι το συγκεκριμένο αυτό, πατάτε το βελάκι δίπλα στην επιλογή επεξεργασία και στη συνέχεια βελτιώσεις. Έπειτα επιλέγετε τα ειδικά εφέ και βλέπετε ότι σας δίνει τη δυνατότητα να θολώσετε τα πρόσωπα. Πατάτε εφαρμογή και μόλις πατήσετε την εφαρμογή σας δίνει το βίντεο χωρισμένο στα δύο, όπου μπορείτε να δείτε σε προεπισκόπηση πως θα είναι το νέο σας βίντεο. Εάν σας ικανοποιεί το αποτέλεσμα, κάνετε αποθήκευση ως. Μπορείτε να διατηρήσετε και το αρχικό βίντεο ή να διαγράψετε το αρχικό βίντεο, ό,τι από τα δύο θέλετε, και στη συνέχεια αρχίζει η επεξεργασία ή η αντιγραφή. Ελπίζω να σας διαφώτισα. Καλό σας βράδυ.